Έχουμε μαζί μας τον Οδυσσέα Πλατήραρχο, γεννημένος το 1948, γονείς Κωνσταντίνος Παρασκευή, από γένος Σπυριδάκης, από το χωριό Κουρούτες της Ρεθύμνης, με 5 αδέρφια. Και Οδυσσέα, πώς χαρακτηρίζεις τα παιδικά σου χρόνια? Ήταν δύσκολα, πώς τα χαρακτηρίζεις? Γιατί μετά το πόλεμο, μετά το εμφύλιο, η Ελλάδα είναι... Εντάξει, εμείς δεν μας έπιασε ο εμφύλιος εκεί κάτω, παρόλο που είχαμε κάποιες αψημαχίες στον Ψιλορίτη μεταξύ των αριστερών και του κυβερνητικού στρατού, της χωροφυλακής μάλλον. Ήταν δύσκολα τα χρόνια. Παρόλο το γεγονός ότι ο πατέρας μου είχε κάποια ευμάρεια, γιατί ήταν κτηνοτρόφος, είχε πολλά πρόβατα, το σπίτι είχε το κρέας, είχε το τυρί, τα βασικά προϊόντα, είχε τα περβόλια του, αλλά δεν πάβει να ήταν δύσκολα τα χρόνια, αρκετά δύσκολα, γιατί οι συνθήκες δεν ήταν τότε όπως είναι σήμερα, οι συνθήκες ήταν δύσκολες. Είχαμε βέβαια όλα τα απαιτούμενα, δεν υπήρχε όμως, τι να σου πω, δεν υπήρχαν τα μέσα. Είχαμε σπίτια τα οποία ήταν με δώμα, με χώμα από πάνω. Και κάθε φθινόπωρο θυμάμαι και πηγαίναμε με ένα θείο μου στο λεπιδόλακο που λέγαμε, για να σακιάσουμε λεπίδα, αυτό το αργυλό χώμα, να πάμε να το βάλουμε στο δώμα, να το κοπανίσουμε με την κοπανίδα με ένα ξύλο, για να καθίσει, να το μαγλινίσουμε κατά κάποιο τρόπο, ώστε να μην περνάει το νερό. Oh, wow. Όμως πολλές φορές περνούσε το νερό και θυμάμαι πολλές φορές τη μητέρα μου να στάζει το δώμα από κάπου και να πάει να βάζει μια λεκάνη για να μαζεύει το νερό. Δεν ήταν εύκολα χρόνια. Αργότερα βέβαια, όταν έφτασε και το τσιμέντο στο χωριό, όλα αυτά τα δώματα ρίξανε μισή πλάκα που λέγαμε, μισή ταράτσα. Αφήσαν το χώμα από κάτω και ρίξαν το τσιμέντο από πάνω και έπαψε αυτό το μαρτύριο. Αλλά εγώ ήθελα να σου πω ότι τα χρόνια αυτά ήταν ωραία. Μπορεί να ήταν, να μην είχαμε όλα τα μέσα. Θα σου πω μια ιστορία τώρα, ότι πήγα 10 χρονών, έφυγα από το χωριό και πήγα για πρώτη φορά στο Ρέθυμνο, που χρειάστηκε να κάνω μια εγχείρηση. Μια εγχείρηση κύλη. Γιατί όπως είμαστε παιδιά, τρέχαμε από εδώ και από εκεί, πηδούσαμε από θέτες, από γκρεμούς κλπ. Και έπαθα κύλη και πήγα στο Ρέθυμνο σε μια κλινική για να κάνω εγχείρηση. Και εκεί είδα διάφορα πράγματα που δεν τα είχαμε ποτέ στο σπίτι μας. Είδα γλυκό κανταΐφι, είδα τις πάστες. Η μάνα μου το πολύ να κάνει καμιά καρυδόπιτα. Ή γλυκά του κουταλιού. Ή γλυκά του κουταλιού, ναι. Και μου φαινόταν όλα αυτά παράξενα. Και συγκεκριμένα παραλήλιζα αυτά τα γλυκά με κάτι άλλα στο χωριό και δεν ήθελα να τα φάω. Ναι, ήμουν και κακόφαγος, αρκετά κακόφαγος. Δεν το κύριε Οδυσσέα. Σαν έφηβος, τι όνειρα είχες, τι ήθελες να κάνεις? Λοιπόν, θα σας πω τώρα. Για το σχολείο που μου άρεσε πάρα πολύ, και παρόλο που ο δάσκαλος με έδερνε για να μάθω να γράφω με το δεξί χέρι, παρόλα αυτά, αν ήταν άλλο στη θέση μου θα πρέπει να φύγει από το σχολείο. Αλλά εμένα μου αρέσαν τα γράμματα. Θυμάμαι πολλές φορές ερχόταν ο αδελφός μου και με έπαιρνε από το σχολείο με την άδεια του δασκάλου για να με στείλει στο βουνό, που είχαμε κάτι αμπέλια, τα οποία αυτά τα αμπέλια επειδή ήταν το υψόμετρο μεγάλο, είχαν σταφύλια και το Γενάρη. Τα είχαμε έτσι για φαγόσιμα, ας πούμε, αυτά τα σταφύλια, και επειδή
Εκείνη την εποχή δεν υπήρχαν τα σειρματοπλέγματα για να περιφράξεις γύρω-γύρω όπως κάνουν σήμερα οι κτηνοτρόφοι, να εμποδίσουν τα ζώα τους να πάνε στα μπέλια ή στα περβόλια, ξέρω κλπ. Και πολλές φορές με έφερναν από το σχολείο και πήγαινα στο σπιτάκι του Δραγάτη που λέγανε, ένα σπιτάκι εκεί που έμενε ο άνθρωπος που βάζανε την περίοδο, οι χωριανοί βάζανε το Δραγάτη τον λεγόμενο, την περίοδο που ήταν τα σταφύλια, για να μην τα τρώνε, να μην μπαίνουν τα ζώα δηλαδή και τα φάνε, την περίοδο της συγκομιδής. Εκεί λοιπόν κάθιζα να βλέπω τις κατσίκες να μην μπουν μέσα στα μπέλια. Και θα πάρεις, λέει, μου λέει ο δάσκαλος, τα βιβλία σου και θα καθίσεις στο σπιτάκι, θα βλέπεις και θα διαβάζεις κιόλας. Εγώ ήθελα, καθώς περνούσαν τα χρόνια, να σπουδάσω δημοσιογραφία. Από τότε εσύ το θέλεις, Τη δημοσιογραφία μου κόλλησε σαν ιδέα, γιατί είχα ένα εξάδελφο στο Ηράκλειο που κάθε Σάββατο η μητέρα του στέλνε με το λεωφορείο ένα καλάθι που είχε δηλαδή τα φαγητά, του έστελνε πατάτες για να ψήνει μόνος του, φακές, ξέρω εγώ κλπ. Διάφορα πράγματα από το χωριό και φαΐ βέβαια έτοιμο για τις πρώτες 2 μέρες. Και την επομένη γύριζε το καλάθι με το λεωφορείο πάλι ο ξάδερφος και έβαζε ένα μάτσο περιοδικά μες στο καλάθι. Θησαυρό, Ρομάντζο, Ντομινό, αυτά τα περιοδικά της εποχής, Βεντέτα. Εγώ λοιπόν έπαιρνα τα βιβλία αυτά όταν ήμουνα το καλοκαίρι στο χωριό και μου είχαν τα αδέλφια μου αναθέσει να βλέπω καμιά 60 αρνιά στο φαράγγι που λέγαμε, και έπαιρνα τα βιβλία και διάβαζα. Και με τα μυθιστορήματα που διάβαζα, με τα διηγήματα που διάβαζα, ανοίγανε καινούργιοι κόσμοι μπροστά μου. Και ήθελα σιγά σιγά, ήθελα να σπουδάσω τη δημοσιογραφία, ήθελα να γνωρίσω κόσμος από εδώ και από εκεί. Έτσι μου γεννήθηκε, έτσι μπήκε μέσα μου αυτό το μικρόβιο. Όταν λοιπόν ήταν να πάω στο γυμνάσιο, ο πατέρας μου δεν είχε σκοπό να με στείλει και τα 4 παιδιά του, εγώ ήμουν ο τελευταίος, ήταν βοσκοί στο Ψιλορίτη. Βοσκό με προόριζε και εμένα. Όμως ο δάσκαλος που είχα στην τελευταία τάξη στο δημοτικό σχολείο, να είναι καλά γιατί ζει ακόμα, το όνομα του? Εμμανουήλ Τζορτζάκης, καταγόταν από το διπλανό χωριό του Φουρφουρά. Ήρθε λοιπόν στο χωριό και εγώ ήμουν καλός μαθητής. Ήξερα όμως ότι το μέλλον μου είναι στο βουνό, σύμφωνα με τα δεδομένα της οικογένειας. Ο δάσκαλος όμως πίεζε τα αδέρφια μου και τους γονείς μου να με στείλουν στο σχολείο. Και θυμάμαι ένα συγκεκριμένο περιστατικό στις κουρές, όταν γίνονται κουρές στο Ψιλορίτη, κουρεύουν τα πρόβατα, έρχεται όλο το χωριό με τα ψαλίδια του ο καθένας, ξέρω εγώ, κουρεύουν τα πρόβατα και μετά οι διοκτήτες σφάσουν και μερικά και στείλουν τραπέζι, δηλαδή μετά την κουρά θα στήσουν τραπέζι και γίνεται ένα πανηγύρι, η κουρά γίνεται πανηγύρι, γινόταν, γιατί και αυτά τα έθιμα ξεφτίζουν σήμερα. Εκείνα τα χρόνια όμως έτσι ήτανε και ήτανε γιορτή για μας. Τα παιδιά μαζευόμαστε εκεί, παίζαμε παιχνίδια, ανεβαίναμε στους πρίνους, στις βελανιδιές και παίζαμε το κρυφτό. Και θυμάμαι και ανέβηκα σε μία βελανιδιά, για να μην με βρούνε τώρα τα άλλα τα παιδιά που παίζαμε, και τυχαίνει εκείνη την ώρα να κατεβαίνει ο δάσκαλος με έναν αδελφό μου και να σταματήσουν στη σκιά της βελανιδιάς που ήμουν εγώ απάνω χωρίς να με δούνε και να ακούω το δάσκαλο να πιέσει τον αδελφό μου να με στείλουν στο γυμνάσιο.
Δηλαδή είναι γεγονός το οποίο το έζησα. Οφείλω λοιπόν το ότι δεν έμεινα στο χωριό για να γίνω βοσκός κι εγώ στο δάσκαλό μου. Και σε κάθε ταξίδι μου, επειδή μένει στο διπλανό χωριό, σε κάθε ταξίδι μου τον συναντώ. Τον συνάντησα και πέρυσι, συγκεκριμένα 94 χρονών ήταν πέρυσι, αλλά είχε σούαστας φρένας που λένε και θυμήθηκε τις περιπτώσεις τότε στο σχολείο. Όταν τέλειωνε το γυμνάσιο, εκεί είπα ότι θέλω να πάω για δημοσιογράφος. Δεν υπήρχαν σχολές τότε δημοσιογραφίας στα πανεπιστήμια, μα δεν υπήρχαν και ένα σωρό πανεπιστήμια όπως υπάρχουν τώρα. Υπήρχε μία σχολή ιδιωτική, την οποία την είχε ιδρύσει ο ακαδημαϊκός ο Σπύρος ο Μελάς και την είχε πάρει το Ελληνοαμερικανικό Επιμορφωτικό Ινστιτούτο και είχε την έδρα της στην Ακαδημία Σκεσίνα γωνία. Εκεί ήθελα να πάω. Τελικά είχα τις αντιρρήσεις, γιατί γινόταν ο πόλεμος στο Βιετνάμ τότε, υπήρχαν άλλες απόψεις στο χωριό, θα πας να γίνεις δημοσιογράφος, θα σε στέλνουν από εδώ και από εκεί σε εμπόλεμες καταστάσεις, μπορεί να χάσεις τη ζωή σου και ένα σωρό τέτοιες. Δεν ήταν και σε εκτίμηση το επάγγελμα του δημοσιογράφου. Και πιο πολύ επειδή ήταν επικίνδυνο λόγω των αποστολών μου. Τέλος πάντων εγώ επέμενα και τελικά εκάμφθηκαν και πήγα. Και πήγα στη σχολή, ήταν μια περίοδος δύσκολη γιατί ήταν δικτατορία. Και όσες προσπάθειες και να έκανα για να ριζώσω στη δημοσιογραφία, δεν τα κατάφερα. Ήμουνα πολύ επιμελής στο σχολείο. Θυμάμαι ένα καθηγητή μου, ο οποίος παρέδινε μαθήματα και στη Σορβόνη. Έπαιρνε το αεροπλάνο, πήγαινε στη Γαλλία, παρέδινε τα μαθήματα και γύριζε πίσω. Σπουδαίος καθηγητής. Και με φωνάζει μια μέρα στο γραφείο του και ήθελε να μάθει την οικογενειακή μου κατάσταση, από πού προέρχομαι, γιατί με βλέπει επιμελή, λέει, και θέλει να με βοηθήσει. Του είπα εγώ την ιστορία μου, ότι είμαι από ένα ορεινό χωριό της Κρήτης, ο πατέρας μου είναι κτηνοτρόφος με τα αδέρφια μου και εγώ έχω το όνειρο της δημοσιογραφίας και γι' αυτό ακριβώς είμαι και επιμελής. Λέει, θα σου δώσω μια συστατική επιστολή να πας αύριο να βρεις τον κύριο Αθανασιάδη. Ο Αθανασιάδης ήταν ο διευθυντής της Βραδινής στην Πειραιώς, τον οποίο αργότερα σκότωσε η 17 του Νοέμβρη. Η χαρά μου εμένα ήταν πολύ μεγάλη. Να πάω, να μπω μέσα, περνούσα απ' έξω από τα γραφεία της Βραδινής, αλλά να μπω και μέσα και υπάρχει περίπτωση να δουλεύω κιόλας εκεί, τα όνειρά μου πραγματοποιούνται. Επήγα, παρουσιάστηκα, ζήτησα τον κύριο Αθανασιάδη, με παρουσιάσανε, διάβασε την επιστολή. Ήτανε ο πρώτος άνθρωπος που με απεκάλεσε κύριο, γιατί ήμουν και νεαρός τότε. Και μου λέει, επιλέξει, λυπάμαι πάρα πολύ κύριε Πλατήραχε, αλλά πέστε στον κύριο Χουμανίδη, τον καθηγητή, ότι προεπαναστατικά κυκλοφορούσαν 14 ημερήσιες εφημερίδες στο λεκανοπεδίο της Αττικής. Σήμερα κυκλοφορούν μόνο 7. Ένας ικανός αριθμός δημοσιογράφων βρίσκεται χωρίς δουλειά. Αν λοιπόν εγώ χρειαστώ έναν δημοσιογράφο, θα προτιμήσω έναν από τους έμπειρους που είναι χωρίς δουλειά και δεν θα προτιμήσω ένα εκολαπτώμενο. Και μου τράβηξε το χαλί και έσπασε το ηθικό μου. Πάντα όνειρα. Έγινε άλλη μια προσπάθεια πάλι με τον θεωρητικό της Χούντας, τον κύριο Κωνσταντόπουλο, ο οποίος έβγαζε μια εφημερίδα, τα Σημερινά,
όχι συγγνώμη, τον ελεύθερο κόσμο. Και θα έβγαζε, και ήταν πρωινή αυτή η εφημερίδα και θα έβγαζε και μια απογευματινή τα σημερινά. Και έρχεται και τυχοκολλεί στην σχολή μια αναγγελία ότι ζητάει 6 δημοσιογράφους. Πήγαμε κι εμείς καμιά 120 και δώσαμε την αίτησή μας για να δώσουμε εξετάσεις, τέλος πάντων. Και αυτός θα παίρνει μόνο 6. Δώσαμε εξετάσεις, εγώ έμενα τότε με 2 αδέρφια από τα Χανιά, τον Μάνο τον Παπαδάκη, ο οποίος αργότερα έγινε διευθυντής της ΣΕΡΤ στα Χανιά. Και μέναμε μαζί σε ένα διαμέρισμα στα Ηλίσια και τον Μπάμπη τον πήρανε. Τον ειδοποίησανε ότι τον παίρνουν, είναι μέσα στους 6. Λέω, ρε Μπάμπη, τι έγραψες? Λέει, αυτό και αυτό. Και εγώ έτσι περίπου έγραψα. Γιατί δεν με πήραν εμένα? Εγώ θα πάω να τους ρωτήσω. Και φεύγω, πάω στην εφημερίδα και λέω, έτσι και έτσι, πήρατε τον Παπαδάκη που συγκατοικούμε μαζί. Και ξέρω τι έγραψε αυτός και παρόμοια έγραψα κι εγώ. Γιατί εμένα δεν με πήρατε? Μισό λεπτό, λέει, να βρούμε το γραπτό σου. Και βρήκαν το γραφτό και μου λένε, ναι κύριε Πλατήρα, και λέει, εντάξει, περίπου τα ίδια γράψατε με τον Παπαδάκη. Ο Παπαδάκης όμως είχε ένα προσόν που δεν έχετε εσείς. Είχε τελειώσει το στρατιωτικό. Είχε πάει στο ναυτικό γυμνάσιο στη Συνούσας και είχε τελειώσει εκεί το στρατιωτικό του. Λέω, μα δεν γράφεται στην αγγελία ότι χρειάζεται να έχεις τελειώσει τις στρατιωτικές υποχρεώσεις? Λέει, όχι, λέει, γιατί μπορεί να είχαμε κάποια διάνοια, λέει, και θα το παραβλέπαμε. Εγώ φαίνεται δεν ήμουν διάνοια και έτσι δεν με πήρανε. Αποφάσισα όμως γι' αυτό το λόγο να σταματήσω τη σχολή, να μην πάω τον επόμενο χρόνο και να πάω Φαντάρος, για να μην έχω αυτό το αγκάθι. Και πήγα Φαντάρος. Απολύθηκα από το στρατό, πήγα Φαντάρος 24 Οκτωβρίου 68 και απολύθηκα 7 Φεβρουαρίου 71, 27 μήνες. Γιατί εκεί που μετρούσαμε τις μέρες και λέγαμε 10 και 1, 9 και 1 και λοιπά, μας έρχεται η εφεδρεία και μας κρατάνε παραπάνω άλλους 3 μήνες. Και να πω και το άλλο, ότι στο στρατό, παρόλο που είχα τελειώσει το γυμνάσιο, παρόλο που είχα κάνει τα χαρτιά μου για να παρουσιαστώ στην Κόρινθο, που ήταν το τάγμα για τους ΙΕΑ, υποψήφιους έφεδρους αξιωματικούς, τελικά δεν μου δώσανε ούτε μία σαρδέλα, ούτε δεκανέα δεν με κάνανε. Γιατί τα κοινωνικά μου φρονήματα έγραφαν ότι είμαι κομμουνιστής. Και εγώ δεν ήξερα τι ήταν κομμουνισμός εκείνη την εποχή, εντάξει. Καταφερόμουν σαν η Χούντα με βρήκε στην τελευταία τάξη στο Λύκειο. Και θυμάμαι ότι καταφερόμουν αντίον της Χούντας. Δεν έκανα αντίσταση, δεν υπήρξε αντιστασιακός, απλώς εξέφραζα στο καφενείο του χωριού τη γνώμη μου για αυτό το πράγμα. Και όταν 20 χρονών πήγα με τον αδερφό μου στο Ρέθυμνο μία φορά και γύρισα από το Ρέθυμνο και σταμάτησα στο σταθμό χωροφυλακής στο διπλανό χωριό για να πάρω την ταυτότητά μου, 20 χρονών, πριν πάω Φαντάρος, μου λέει ο αστυνόμος, «Α, εσύ είσαι ο Οδυσσέας». Κακομοίρη, και αν δεν είχα φάει και δεν είχα πιει του αδερφού στο σπίτι, θα σε έκλεινα μέσα με τις καταγγελίες που έχω για σένα. Αυτός ο λόγος λοιπόν ήταν που μου στέρισε και ακόμα τη σαρδέλα του υποδεκανέα. Υπηρέτησα στα πιο απομακρυσμένα μέρη από την Κρήτη. Πήγα στο Χαϊδάρι μετά την Κόρινθο
και πήγα μετά στο Άργος Ορεστικό στην Καστοριά, έξω από την Καστοριά. Στο, πώς το λένε, τάγμα εκπαιδευτικό, και μετά από ένα χρόνο πήγα πάνω από την Ορεστιάδα, στο Πεντάλοφο, στο Τριεθνές. Που είναι Βουλγαρία, Τουρκία, Ελλάδα. Στο Ορμένιο. Όλα αυτά τα χωριά του τριγώνου τα ξέρω σαν τον... Δεν πέρασα άσχημα στο στρατό, παρόλο που ήμουν φαντάρος. Γιατί οι αξιωματικοί, όταν πηγαίναμε σε ένα τάγμα, μας πήγαιναν, μας έπαιρνε στο 4ο γραφείο και μας ξεσκονίζανε. Ποιος είσαι, τι είσαι, από πού είσαι, τι κάνεις κλπ. Και στο μεν Άργος Ορεστικό έγινα, πώς το λένε τώρα, σιτιάρχης, δηλαδή έφευγα με τον αξιωματικό υπηρεσίας και με άλλα 4 παιδιά από τους 5 λόχους που είχε το τάγμα, πηγαίναμε Καστοριά, ψωνίσαμε και γυρνάγαμε πίσω. Και έτσι ούτε ασκήσεις έκανα ούτε τίποτα. Στην δε Ορεστιάδα όταν πήγα, με το ίδιο ξεσκόνισμα πάλι που μας έκανε ο διοικητής εκεί, με έβαλε μετά από 2 μέρες ταχυδρόμο του λόχου και κατέβαινα με το λεωφορείο της γραμμής από το Πεντάλοφο στην Ορεστιάδα, από εκεί έπαιρνα άλλο λεωφορείο, κατέβαινα Διδημότυχο που ήταν το στρατιωτικό ταχυδρομείο, έπαιρνα την αλληλεγγραφία, γύρναγα Ορεστιάδα. Γιατί να σου πω ότι ήταν ωραία τα χρόνια, διότι είχα λεφτά πάντα στην τσέπη μου επειδή έπαιρνα τροφή σε χρήμα. Οι φαντάροι εκείνη την εποχή παίρναν 52 δραχμές το μήνα, εγώ έπαιρνα 25 δραχμές την ημέρα. Γιατί υποτίθεται ότι εφόσον ήμουνα εκτός λόχου έπρεπε να φάω και έξω. Μου δίναν λοιπόν τροφή σε χρήμα 25 δραχμές, τις οποίες δεν τις ξόδευα όλες και μένανε. Δάνειζα και φαντάρους, δάνειζα εκεί που μέχρι να το στείλουν οι δικοί τους λεφτά, πέρναγα καλά. Όταν γύρισα από το στρατό ήταν Φεβρουάριος. Ήδη είχαν αρχίσει τα σχολεία και έπρεπε να δουλέψω για να δω πώς θα τα βγάλω πέρα. Θα πρέπει να κάνω μια παρένθεση και να πω ότι το 1969 είχε έρθει ο αδελφός μου εδώ, ο Λευτέρης, στην Αυστραλία. Στην Αυστραλία. Βοσκός στον Ψιλορίτη. Είχε φύγει από την Κρήτη και από το χωριό μόνο την περίοδο που ήταν φαντάρος. Στο Γήθιο και στον Ευρωκόπη ψηλά στη Δράμα, Σέρες, κάπου εκείνα. Λοιπόν, πώς ήρθε ο Λευτέρης στην Αυστραλία? Έτυχε να συναντάει έναν άλλο βοσκό από το διπλανό χωριό που είχε γιο στη Μελβούρνη. Και πες πως περνάει ο γιος μου με μια αυτοκινητάρα, με μια σπιταρόνα, με το ψυγείο του γεμάτο κλπ. Ξεσήκωσε τον αδερφό μου, πουλάει τα πρόβατα, πάει 3 μήνες στην Αθήνα στο θείο τον αδερφό του πατέρα μου και έμενε και ετοίμασε τα χαρτιά του για να έρθει με τη ΔΕΜΕ. Και 20 του Γενάρη του 1969 έπιανε το καράβι στη Μελβούρνη και κατέβαζε τον αδερφό μου. Εγώ διανυχτέρευα στην Κοζάνη πηγαίνοντας στο Άργος Ορεστικό και πέθανε ο πατέρας μου το ίδιο βράδυ από τον καημό του που έφυγε ο γιος του στην Αυστραλία. Εντάξει, ήταν και 81 χρονών βέβαια, αλλά δεν ήθελε να φύγει με κανένα τρόπο δεν ήθελε να φύγει. Εγώ εκεί το αποδίδω, μπορεί να μην είναι και αυτή η αιτία δηλαδή και να είναι φυσιολογικά τα αίτια του θανάτου του. Όταν λοιπόν απολύθηκα από το στρατό, υπήρχαν οι δυσκολίες της ζωής. Τι θα κάνουμε? Με βοήθησε ο θείος ο Μανώλης μέχρι να ανοίξουν τα σχολεία και να συνεχίσω τις σπουδές μου τον Σεπτέμβριο, να βρω κάτι να δουλέψω. Και είχε κάποιους γνωστούς
και μεσολάβησαν και με πήρανε στο Poseidon Club, στο Λουτράκι, ένα ξενοδοχείο υπομορφήν bungalows που έφερνε Ευρωπαίους τουρίστες και η δουλειά μας ήταν να τους σερβίρουμε, ήτανε μενού, συγκεκριμένο μενού, δεν είχες παραγγελία δηλαδή για να γνωρίζεις και γλώσσα κλπ. Αυτοί ήταν Ολλανδοί, ως επιτοπλίστων ήταν Γάλλοι και Γερμανοί, αυτοί που ερχόντουσαν από την Βόρεια Ευρώπη. Τους σερβίραμε λοιπόν εκεί και κάθισα ένα χρόνο, όλη τη σεζόν. Και όταν γύρισα στην Αθήνα, αφού είχα πάρει το κολλάι του σερβιτόρου, δούλεψε και σε ένα ξενοδοχείο στο Μάτι για ένα διάστημα μέχρι να έρθει ο Σεπτέμβριος. Όταν ήρθε ο Σεπτέμβριος τώρα, πάω στη σχολή να γραφτώ και τα δίδακτρα ήταν σε δυσθεώρητα ύψη σε σύγκριση με 2 χρόνια πριν πάω φαντάρος. Ο πατέρας μου είχε πεθάνει, ο αδελφός μου που είμαστε από την ίδια μητέρα ήταν στην Αυστραλία, δεν ήθελα να του γράφω όλη την ώρα στείλε μου λεφτά, η μάνα μου τι να κάνει, φτωχή γυναίκα ήτανε, έπρεπε να βρω κάτι να ζήσω. Και έψαχνα από εδώ, έψαχνα από εκεί, κάθε μεσημέρι έπαιρνα τα νέα και κοίταζα τις αγγελίες και όταν έβλεπες μια αγγελία και πήγαινες για να ζητήσεις δουλειά, το γραφείο ήταν στον 3ο όροφο και έβλεπες μέχρι το ισόγειο και ήταν στη σκάλα άτομα που περιμένανε για την ίδια δουλειά. Δεν γινόταν να βρεις έτσι δουλειά από εφημερίδα. Οπότε καθόμαστε με ένα ξαδερφάκι που νοικιάσαμε μια υπόγεια γκαρσονιέρα στην Κυψέλη τότε και διάβαζε μια μέρα τα νέα και βλέπει ότι προκυρήσει η κτηματική τράπεζα διαγωνισμό και ζητάει υπαλλήλους. Θα πας να δώσεις, μου λέει. Λέω ρε εσύ, εδώ στο στρατό δεν πήρα ούτε μια σαρδέλα για τα κοινωνικά μου φρονήματα και θα με πάρουν στην τράπεζα. Εκείνη την περίοδο όμως ο Παπαδόπουλος έκανε κάποιες φιλελευθεροποιήσεις και κατήργησε τα κοινωνικά φρονήματα. Είχε βάλει για τον Μαρκεζίνη τότε για πρωθυπουργό που δεν πρόλαβε βέβαια γιατί τον ανέτρεψε ο, ο Ιωαννίδης, αλλά λόγω της κατάργησης από τον Παπαδόπουλο των κοινωνικών φρονημάτων έδωσα εξετάσεις στην τράπεζα και μπήκα και με καλή σειρά. Και πάω στο χωριό να ετοιμάσω τα χαρτιά που χρειαζόταν, ξέρω εγώ και λοιπά, όλα αυτά στρατιωτικό, από τον πρόεδρο της κοινότητας και λοιπά, και ανεβαίνω και το Σεπτέμβριο του 1971 μπαίνω στην τράπεζα. Αφού μπήκα στην τράπεζα, ξέρω εγώ και λοιπά, ξεθόριασε η συνέχεια των σπουδών μου λόγω του γεγονότος ότι ήταν και χιλιάκριβα. 2 χρόνια έμεινα στην τράπεζα. Μπήκα στην τράπεζα με 2.600 δραχμές. Θα πρέπει να πω όμως και μια κακή νοοτροπία. Πριν μπω στην τράπεζα, ψάχνοντας για δουλειά, πηγαίνοντας στις διάφορες υπηρεσίες που έβλεπα από την εφημερίδα και δεν γινόταν τίποτα, περπατούσα μια μέρα στην Ομόνια εκεί στην οδό Αθηνάς και βλέπω ένα βιβλιοπωλείο και είχε μια ταμπέλα και λέει ζητείτε υπάλληλος. Θα πάω να χτυπήσω. Πήγα λοιπόν, χτύπησα, λέω τι δουλειά θα κάνω. Λέει θα στέκεις εδώ έξω και θα κάνεις το κράχτη. Ήταν Σεπτέμβριος τότε, ανοίγαν τα σχολεία, είχε κίνηση στο βιβλιοπωλείο. Εδώ τα ωραία βιβλία, κασετίνες, γόμες, ελάτε, περάστε, πέρασε κόσμε. Κράχτης, με όλη τη σημασία της λέξης. Εκεί λοιπόν που έκραζα, περνάει ένας συμμαθητής μου στο Ρέθυμνο, ο οποίος είχε τελειώσει την Παιδαγωγική Ακαδημία, αλλά δεν δέχτηκε το διορισμό του γιατί τον
διορίσανε ψηλά στα σύνορα που δεν ήθελε να πάει τόσο ψηλά και κρύα η Μακεδονία κλπ. Εμείς στην Κρήτη είχαμε άλλο κλίμα και μου λέει δουλεύω σε μία νηματουργία στο Μοσχάτο, Προυσάλογλου, και ζητάνε εργάτες, θέλεις να τους πω να έρθεις? Λέω τσάμε. Πάει αυτός, έρχεται την επομένη μέρα και λέει έλα. Δούλευα νυχτερινός. Είχα μια τεράστια μηχανή από την πόρτα μου μέχρι το driveway έξω, με καρούλια, το μαλλί από πάνω, και γύριζε το καρούλι, ξέρω εγώ, και έκανε νήμα. Και ήμουνα με ένα γάντζο και γύριζα γύρω τη μηχανή, έπρεπε να είσαι σβέλτος και τα μάτια σου ανοιχτά, να μην σου σπάσει η κλωστή, γιατί άμα αναγκαστούν να σταματήσουν τη μηχανή, άμα σπάσουν πολλά καρούλια, θα σταματήσουν τη μηχανή. Και αυτό είναι ζημιά για την εταιρεία, ξέρω εγώ, και πρέπει να έχει τα μάτια σου ανοιχτά. Λοιπόν, αυτή τη δουλειά και γύρισα και νυχτερινός για να έχω περισσότερα χρήματα και έπαιρνα 5.500 δραχμές, τα οποία τα θυσίασα για να πάω με 2.600 στην τράπεζα αργότερα. Στην τράπεζα έμεινα 2 χρόνια. Ξέχασα να πω ότι μόλις απολύθηκα από το στρατό, έγραφα στον αδελφό μου εδώ και του λέω πάρε με στην Αυστραλία. Για ποιο λόγο? Γιατί ήταν όλα φτωχά στην... Έμενα σε ένα διαμέρισμα στην Κυψέλη και πλήρωνα 800 δραχμές. Με τα κοινόχρηστα πήγαινε 1.100. Έπαιρνα 2.600. Πώς θα φας που έπρεπε να φας? Πώς θα ντυθείς? Πώς θα διασκεδάσεις? Η διασκέδασή μας στη Φωκίωνος Νέγρη για ένα καφέ. Αυτή ήταν η διασκέδαση. Δεν γινότανε. Κυκλοφορούσα στην τράπεζα με ένα κουστούμι που είχα ράψει στην τελευταία τάξη στο Λύκειο και με ένα σπορτίσιμο, ένα κοτλέ σακάκι και ένα παντελόνι. Με αυτά 2 χρόνια, με αυτά τα ρούχα ήμουνα στην τράπεζα. Και να σου πω την αλήθεια, αγαπητέ Βασίλη, νόμιζα ότι αυτό δεν γινόταν στην κυριολεξία, γιατί το διαπίστωσα αργότερα, αλλά εγώ δεν ένιωθα καλά, γιατί νόμιζα ότι θα με βλέπουν όλοι με τα ίδια ρούχα, τη μια το ένα, την άλλη το άλλο, και λένε δεν έχει αυτός άλλο ρούχο να βάλει. Οι πρώτες αντιδράσεις του αδερφού μου ήταν ότι δεν είναι καλά εδώ το 71 και εγώ θα γυρίσω πίσω, αλλά όταν βρήκε την γυναίκα του το 72 και παντρεύτηκε, άρχισε να ριζώνει και αυτός και τότε πήρε την απόφαση να μου κάνει πρόσκληση. Και έφυγα και ήρθα εδώ 28 Δεκεμβρίου 1973. Πέτρο, η πρώτη εντυπώση σου στην Αυστραλία τι ήταν? Μόλις ήρθα εδώ, ήθελα να εξασκήσω το επάγγελμα της δημοσιογραφίας. Είχα γνωρίσει 2 ανθρώπους στην Ελλάδα στην τράπεζα πριν φύγω και επειδή είχα βγάλει την απόφαση να φύγω, έναν Μυτιληνιό, δεν ξέρω αν το ξέρεις, Αδάμ Πετριώτης. Είχε κάνει μια πολυκατοικία στην Νέα Ιωνία και είχε πάρει δάνειο και από την τράπεζα, γι' αυτό τον γνώρισα στην τράπεζα, η οποία με το σεισμό του 99 καταστράφηκε και έγινε ακατοίκητη. Εγνώρισα επίσης και έναν τσιριγότη, ο οποίος και αυτός έκανε κάτι στο Τσιρίγο, στα Κύθυρα, και ο οποίος ήταν και κριτικός γαμπρός. Είχε παντρευτεί μια κριτικοπούλα και μου λέει, όταν θα έρθεις στην Αυστραλία, και ο ένας και ο άλλος, όταν θα έρθεις στην Αυστραλία θα έρθεις να μας βρεις. Ο Πετριώτης με πήγε τότε, επειδή ήθελα δημοσιογραφία, στην Ελληνική Φωνή που έβγαινε στο Ρέτφεν. Είχαν φύγει τότε ο Καλδής, ο Μιγδάλης, ο Γκαλελής, είχαν φύγει από τον Κύρικα και είχαν ανοίξει την Ελληνική Φωνή. Και με πήγε στον Καλδί, ο Μπαρμπαδάμης.
Ο Καλδής λέει ότι έχουμε 2 εκδόσεις την εβδομάδα, δεν έχουμε κενά. Αν δημιουργήσουμε κενά, θα το έχουμε υπόψη μας. Αλλά εγώ δεν μπορούσα να περιμένω πότε θα δημιουργηθεί κενό στη φωνή και τι θα τρώγα εντωμεταξύ. Και φεύγω και πάω μόνος στον Κύρικα. Ο Σκάλακος με βλέπει εκεί, έβαλε τη Μαρία την Πολίτη, αν τη θυμάσαι, να μου δώσει, να περάσω από εξετάσεις. Και έγραψα ένα κείμενο εκεί, ξέρω εγώ, και λοιπά, έκανα ένα ρεπορτάζ και η Μαρία λέει τι ωραία που γράφεις και λοιπά, και έδωσε το αθόρυτη στο Σκάλακο, ξέρω εγώ, να με προσλάβει. Και έτσι μπήκα στον Κύρικα, στη Νέα Πατρίδα μάλλον. Που ήταν νομίζω Σάββατο, δεν ήταν? Η Νέα Πατρίδα ήταν 3 φορές τη εβδομάδα. 3 φορές τότε. Τρίτη, Πέμπτη, Σάββατο ήταν και ο Κύρικας ήταν Δευτέρα, Τετάρτη, Παρασκευή. Εγώ ήμουν στη Νέα Πατρίδα με τον Κούρλιο, τον Άγγελο Κούρλιο, τη Μαρία την Πολίτη, το Μάκη τον Έλιμπο και ο Γερουντάκος έγραφε στην Πατρίδα. Στον Κύρικα ήταν ο Τσερδάνης, ο Πασχαλίδης, ο Μεσάρης και ο Χατζιανέστης. Λοιπόν, έμεινα εκεί 2 χρόνια, μέχρι το 1976. Έφυγα λοιπόν και μετά μου έγινε μία πρόταση να κάνω το δάσκαλο στα ελληνικά. Και ξέρεις, με ό,τι ασχολιόμουν με ευθύνη. Με ευθύνη. Μπαίνω λοιπόν στα σχολεία, έκανα τον πρώτο χρόνο στην κοινότητα. Η κοινότητα είχε τον Καζούρη τότε πρόεδρο της Σχολικής Επιτροπής. Είμαστε αραβωνιασμένοι με την Ελένη. Έχεις ήδη γνωρίσει την Ελένη? Την Ελένη την γνώρισα το 1976. Όπου ήμουνα, τότε έφυγα από το Σκάλακο το 1976. Και την έπαιρνα, αραβωνιασμένοι είμαστε, την έπαιρνα στο σχολείο και πέρα από τα μαθήματα που μας λέγανε να διδάξουμε, εμείς κάναμε και χορό, ελληνικό χορό, κάναμε και πατριδογνωσία, γεωγραφία της Ελλάδας, ιστορία, ένα σωρό πράγματα που δεν ήταν υποχρεωτικά να τα κάνουμε. Και όταν ήρθε ο Καζούρης μια φορά εκεί και μας βλέπει, λέει, 2 εκεί, λέει, μα εμένα μου είπαν ότι υπάρχει ένας δάσκαλος μόνο εδώ, γιατί βλέπω 2. Και το έφερε και σαν παράδειγμα μετά σε μια συνεδρίαση της κοινότητας που κάναμε, ότι όταν υπάρχουν, λέει, δάσκαλοι σαν τον κύριο Πλατήραχο, τα σχολεία της κοινότητας, λέει, θα πάνε μπροστά. Τέλος πάντων, δεν συνέχισε με την κοινότητα γιατί ήθελαν μετά την επόμενη χρονιά να μου αλλάξουν σχολείο. Πού ήσουν? Ήμουν στο Σάμαχελ. Στο Σάμαχελ ήσουν. Εγώ δεν ήθελα να αλλάξω σχολείο. Ήθελα να μείνω σε ένα σχολείο, να δημιουργήσω, να βγάλω μαθητές και να ξέρουν ότι αυτά τα παιδιά μάθανε ελληνικά από τον Οδυσσέα τον Πλατήραχο. Γι' αυτό λοιπόν όταν πια δεν γινόταν διαφορετικά και έπρεπε επειδή υπήρχε ένα μέλος στην κοινότητα η οποία γνώριζε μια κυρία η οποία δούλευε πρώτα σε αυτό το σχολείο και μετά πήγε για την Ελλάδα για να μείνει, αλλά δεν κατάφερε να μείνει και ξαναγύρισε πίσω και ήθελε πάλι το σχολείο της πίσω και πρέπει να πετάξουμε τον Πλατήραχο από εκεί για να βάλουμε πάλι την παλιά. Εγώ έκανα κάτι άλλο. Δίπλα είχε ο παπάς, ο Πετρίτσης, σε ένα σχολείο και είχε δεν τον θυμάσαι εσύ, τον Λεόνι τον θυμάσαι, τον δημοσιογράφο εκεί στο Βήμα. Αυτόν είχε δάσκαλο. Και πήγα και τον βρήκα και του λέω, εγώ έχω δουλέψει 1 χρόνο εδώ με την κοινότητα, έχω δημιουργήσει καλές συνθήκες, έχω τους γονείς με το μέρος μου και θέλω, αν μου δώσεις το σχολείο το δικό σου, από 25 παιδιά που έχεις τώρα θα σου τα κάνω 75. Και πράγματι έτσι έγινε. Το 1980 κάναμε το σχολείο ανεξάρτητο, σχολείο Ντάλγκουτς-Χιλ και Σάμαχελ. Και κράτησε μέχρι το 1990. χρόνια. Ναι.
μετά το 88 εξέχασα να πω ότι στην αρχή ήταν καθημερινό σχολείο. Όταν αρχίσαν τα παιδιά να λιγοστεύουν γιατί φεύγανε από τα εσωτερικά προάστια οι Έλληνες και πηγαίνουν πιο έξω και λιγοστέψαν οι μαθητές, το κάναμε Σαββατιανό. Και μου δόθηκε η ευκαιρία μετά να δουλέψω στις μεγάλες ενορίες του Κόγκρα και του Μπέλμορ. Στο Μπέλμορ μάλιστα μία τριετία 85-88 ήμουνα διευθυντής των σχολείων. Το 1988 ήρθε η κτηματική τράπεζα στην Αυστραλία. Στην Αυστραλία ήρθε, ναι. Λοιπόν, όλοι αυτοί που ήρθανε για να ιδρύσουν το γραφείο ήταν γνωστοί μου από την θητεία μου τα 2 χρόνια 71-73. Ναι. Και συγκεκριμένα ο Διευθυντής Διεθνών Συναλλαγών είμαστε μαζί στην ίδια υπηρεσία στο στεγαστικό ταμιευτήριο. Η αλήθεια είναι ότι εκείνη την περίοδο, τη δεκαετία του 80, ειδικά 85-90, ήμουνα στον κολοφόνα της δόξας με τα σχολεία. Και με private μαθήματα και με τα ιδιωτικό σχολείο στο Σάμαχιλ και με τα σχολεία αυτά τα κοινοτικά. Εκείνη την περίοδο, το 1982 ιδρύθηκε το κολέγιο του Αγίου Σπυρίδωνα. Είχα 3 παιδιά, τα οποία ξόδευα 4 ώρες την ημέρα για να πάνε τα παιδιά μου στον Άγιο Σπυρίδωνα. Έμενα στο Κέμψη τότε. Αρχικά πήγαινα εγώ το πρωί και μια κυρία που παίρνει και το δικό της το παιδί και συχναλάζαμε, αυτή το πρωί εγώ το βράδυ. Αργότερα προς το τέλος η Ελένη φρόντισε και βάλαμε λεωφορείο, γιατί ήταν μαζεμένα και άλλα παιδιά, βάζαμε λεωφορείο. Τα παιδιά μου νύχτα φεύγανε το χειμώνα από το Κέμψη και πηγαίνανε στον Άγιο Σπυρίδωνα και νύχτα ερχότανε το βράδυ στο σπίτι με το λεωφορείο. Εκείνη την περίοδο λοιπόν, όταν έπαιρναν τα παιδιά, πολλές φορές είχα και άγχος αν θα προλάβω να πάω στο Μπέλμορ να βάλω τα παιδιά μέσα ή θα αναγκαστεί ο παπάς να τα βάλει, και ένιωθα πολύ άσχημα αν θα γινόταν αυτό το πράγμα. Βέβαια με κάλυπτε, ο παπά Χρήστος με κάλυπτε πάντα, γιατί ήξερε τι κάνω, αλλά εγώ από συναίσθηση της ευθύνης, ξέρω εγώ, δεν ήθελα να... Τέλος πάντων, έρχεται λοιπόν η τράπεζα και μου λένε αυτό που μου λένε και τους λέω, εγώ δεν κάνω αυτά που κάνω, που σας βοηθάω, ξέρω εγώ, για ανταμοιβή, αλλά δεν μπορώ να δουλέψω full time, γιατί έχω και τα σχολεία και δεν θέλω να τα αφήσω στη μέση της σχολικής χρονιάς. Αν θέλετε μπορώ να δουλέψω όμως part time. Να δουλέψω μέχρι τις 2 η ώρα το απόγευμα, από τις 9 μέχρι τις 2. Μετά να σχολάσω 2, να ετοιμαστώ, 4 η ώρα θα πρέπει να μπουν τα παιδιά μέσα, να τα κανονίσω τέλος πάντων, και δεχτήκανε. Και έτσι λοιπόν μπήκαμε μέσα στην τράπεζα, δουλέψαμε αρκετά, είχα καλούς συνεργάτες, και ο κύριος Φραγκόπουλος και η κυρία Γαλανοπούλου αργότερα που ήρθαν από την Ελλάδα. Εντάξει, μέχρι το 1988 που η τράπεζα η κτηματική συγχωνεύτηκε με την Εθνική και αναγκαστήκαμε τότε να μεταφερθούμε στο προσωπικό της Εθνικής κάτω στην πόλη. Να πω εδώ ότι στη κτηματική τράπεζα εγώ μπήκα το 88, η Ελένη μπήκε το 91, γιατί η Ελένη δούλευε στην Commonwealth στο Λακέμπα και στο Κέμψη. Ήτανε 8ωρο όρθια, γιατί εξυπηρετούσε τις Ελληνίδες που δεν ξέρανε τη γλώσσα, ξέρω εγώ, και στεκόταν στο γκεσέ εκεί να μεταφράσει όρθια όλη την ώρα. Ερχόταν σπίτι, πόνωσαν τα πόδια της, ενώ η δικιά μας η δουλειά ήταν καθιστή. Περιμέναμε να μπει ο πελάτης μέσα. Και κάναμε κάποιες ενέργειες, τέλος πάντων, προσλήφθηκε και η Ελένη στην τράπεζα. Είχαμε 2 γραφεία τότε, ένα στο Μάργκεβελ και ένα στο William Street στην πόλη. Τελικά αργότερα κλείσαμε το William Street και έμεινε μόνο στην πόλη εδώ, στο Χατζεπλή, στο West Side Lounge.
Πήγαμε στην τράπεζα και αναγκαστήκαμε να φύγουμε το 2011 και από τότε ασχολούμαι με τον κήπο μου, το ραδιόφωνο. Ξέχασα να πω ότι μέσα σε όλα αυτά τα χρόνια, το 1979, έβγαλα μια, που ανακατεύθηκα με τους κριτικούς το 1975. Δούλευα ακόμα στο Σκάλκο στη Νέα Πατρίδα και ερχόταν οι κριτικοί να βάλουν καμιά ανακοίνωση στην εφημερίδα. Μάθανε ότι έχει έρθει ένα παιδί από την Ελλάδα, νέος, 27 χρονών ήμουνα τότε, 25 χρονών ήρθα εδώ και με στρατεύσανε στα κοινά της κριτικής αδελφότητας από το 1975. Το 1979 τους έκανα τα κριτικά νέα, μια εφημερίδα για να βγάλω το άχτη μου, δηλαδή δεν μου πήγε ο Σκάρπας εδώ, άσε να κάνω ένα έντυπο δικό μου, λέω να το έκανα βέβαια, αλλά το αφιέρωσα αρχικά στην κριτική αδελφότητα και το 80 που κάναμε την Παγκρίτια Ομοσπονδία, το κάναμε σαν όργανο της κριτικής της Παγκριτή Ομοσπονδίας μέχρι το 1988. Αυτό ήταν μηνιαία, Μηνιαία. Αργότερα την κάναμε διμηνιαία. Είχαμε προβλήματα όμως σε όλη αυτή την 8ετία, 80 με 88, και σε κάποια στιγμή σε ένα συνέδριο αποφασίσανε οι κριτικοί ότι είναι πολύ έξοδη η εφημερίδα και δεν αξίζει τον κόπο. Τότε τους πρότεινα να την αναλάβω εγώ με κέρδη και ζημιά δικιά μου, αρκεί να τη στηρίξουν με κάποια διαφήμιση, ξέρω εγώ, και εγώ θα γράφω για τα σωματεία, θα προβάλλω τη δραστηριότητα των σωματείων. Ναι. Και έτσι έγινε. Μέχρι το 2000 έβγαλα το τελευταίο φύλλο. Ο λόγος που σταμάτησε ήταν γιατί δεν είχα έσοδα. Τα έξοδα ήταν πολλά, ανεβαίναν και το χαρτί, ανεβαίναν τα τυπογραφικά. Πήγαινε στο τυπογραφείο και κάθε 2 μήνες που πήγαινα ήταν διαφορετική τιμή που με χρεώνανε. Όλα προς τα πάνω. Πού να αντέξεις. Και τελικά τη σταμάτησα. Είχε δημιουργηθεί βέβαια και η θητεία μου στο ραδιόφωνο από το 1995. Ποιο σταθμό ήτανε? Ξεκίνησα από του SCR. Το σταθμό του τεχνητού του Πανεπιστημίου, στο Broadway. Από εκεί ξεκίνησα με ένα ημίωρο πρόγραμμα το 1995. Αργότερα πέρασα στα τοπικά ραδιόφωνα το 1683 του Νικολή. Έκανα και εκεί 5 χρόνια περίπου. Μπορώ να σε ρωτήσω, κύριε Ντιζέ, πώς τα προλάβαινες όλα? Προχθές συζητάγαμε την Ελένη και λέγαμε πόσο πλούσια ήταν η ζωή μας. Δηλαδή θεμελίδα, ραδιοσταθμό, τράπεζα, πώς τα προλάβαινες όλα? Παιδιά, ακόμα δεν έχουμε αναφέρει τα παιδιά ακόμα. Ναι. Είχα και ένα άλλο προσόν. Όταν άρχισε ο Μιχάλης, μάλλον, γιατί θα μπορούσα να το κάνω και πιο μπροστά, αλλά το έκανα πιο πολύ για να βοηθηθεί ο Μιχάλης. Όταν 10 χρονών μου ζήτησε τη λύρα και είδα ότι έχει ταλέντο, που το λέγανε οι άνθρωποι που ερχόντουσαν εδώ, αποφάσισα όποιος ερχόταν από την Ελλάδα καλλιτέχνης, λυράρης, συνήθως τότε ερχόταν μια φορά το χρόνο, γιατί τώρα έρχονται περισσότερες, να ερχόταν και σπουδαία ονόματα, έτσι. Δηλαδή αφρόκρεμα της κριτικής μουσικής έχουν περάσει από το σπίτι μας. Με αυτούς μεγάλωνε ο Μιχάλης. Ο Μιχάλης ήταν 10 χρονών όταν μου ζήτησε τη λύρα και μου στείλε ένας ξάδερφός μου μια λύρα από εκεί, πρόχειρη, και εφιλοξένησα
πολλούς ανθρώπους που προχώρησαν από κάτω. Όλοι κάτι δείχναν στο Μιχάλη. Και έτσι σιγά σιγά όταν ξεκίνησε 10 χρονών δεν περιμέναμε ότι θα έχει αυτή την εξέλιξη. Γιατί δεν πρέπει να λέει ο πατέρας επένους για το παιδί του, αλλά ο Μιχάλης είναι φαινόμενο. Φαινόμενο στη μουσική. Θα ήθελα να σε ρωτήσω με την κυρία Ελένη, πώς δώσατε την ελληνική, την κριτική παράδοση? Ήταν μόνο μουσική, μιλάγατε ελληνικά στο σπίτι, Λοιπόν, το στείλατε στο γυμνάσιο, λύκειο του Άγιου Σπυρίδωνα? Μεγάλη προσπάθεια κάνατε για την ελληνική παράδοση. Λοιπόν, όταν ήρθα στην Αυστραλία με πρόσκληση του αδερφού μου, δεν ξέρω αν είπα ότι ο πατέρας μου είχε παντρευτεί 2 φορές. Εγώ και ο αδερφός μου ο Λευτέρης που είναι εδώ είμαστε από τη δεύτερη γυναίκα του πατέρα μου. Η πρώτη του γυναίκα είχε πεθάνει το 1940 από φυματίωση. Και καταστράφηκε και όλη η περικάθεση, γιατί ήταν και από αρχοντόσογο του χωριού. Άρχοντας ήταν και ο πατέρας με εκείνα τα χρόνια, με τα δεδομένα της εποχής, με την κτηνοτροφία του, με τα πρόβατά του. Ήρθε εποχή που έχω ακούσει ιστορίες που είχε 1000 πρόβατα. 1000 πρόβατα είναι... μη συζητάς. 13 βοσκούς είχαμε. Η μάνα μου πήγε στο χωριό και είχε πεθάνει και ένα παιδί της πρώτης γυναίκας του πατέρα μου. Ο πατέρας με την πρώτη γυναίκα έκανε 5 παιδιά. Τα 3 που ήταν λίγο μεγαλύτερα και ήταν στο βουνό δεν κολλήσαν από τη μάνα τους. Η μάνα τους είχε φυματίωση. Κολλήσαν τα 2 μικρά που μέναν στο σπίτι και πεθάναν και τα 2. Το ένα πέθανε πριν πάει η μάνα μου στο χωριό και το άλλο πέθανε στα χέρια της μάνας μου. Λοιπόν, όταν λοιπόν είμαστε και τα 2 αδέλφια από την ίδια μάνα εδώ, οι άλλοι ήταν μεγάλοι, τώρα δεν ζει κανείς βέβαια από εκεί, έχουμε αγαπημένα ανήψια όμως που μας αγαπάνε πολύ. Είπαμε με τον αδερφό μου εδώ να φέρουμε και τη μάνα μου, να ζήσει τα υπόλοιπα χρόνια της ζωής της χωρίς την τυραννία του χωριού. Και τη φέραμε το 1975. Η μάνα μου μεγάλωσε 7 εγγόνια, 3 τα δικά μου και 4 γιους του αδερφού μου. Και του αδερφού μου τα παιδιά ξέρουν ελληνικά γιατί τα είχα και στο σχολείο. Ερχόταν στο σχολείο μαζί μου. Τα δικά μου ερχόταν στο σχολείο μαζί μου. Αλλά το προσάναμα το έδωσε η γιαγιά. Ο Μιχάλης τη γιαγιά, η γιαγιά πέθανε 95 χρονών. Έτσι 66 χρόνια στην Κρήτη και 29 χρόνια στο Σίδνεϊ. Όταν καταλαβαίναμε ότι κάποια στιγμή θα φύγει από τη ζωή, ο Μιχάλης έστησε το βίντεο μπροστά της, κάθισε σε πολυθρόνα και της λέει: «Γιαγιά, θα μου διηγηθείς τη ζωή σου». Και άρχισε η γιαγιά και έλεγε από τότε που ήταν κοριτσάκι, που πήγε στη υπηρέτρια στα Χανιά, που γύρισε μετά στο χωριό, που πήγαινε μαζόχτρα να μαζέψει ελιές, που πήγαινε στη Σταφίδα, μέχρι που παντρεύτηκε. Το 1940 τον πατέρα μου, που τον παρουσιάζανε βέβαια τα γεγονότα έναν μεγάλο γεωκτήμονα και κτηνοτρόφο της επαρχίας, και έκανε και 3 παιδιά. Ο πατέρας μου έκανε με ένα 60 χρονών. 60 χρονών. Και 67 έκανε κι άλλο, γιατί η μάνα μου ήταν μικρή. Αλλά αυτό δεν έζησε, αυτό το παιδί δεν έζησε δυστυχώς, γιατί είχε τα προβλήματά του εκγενετής. Στη μητέρα μου λοιπόν οφείλουμε την ελληνομάθεια και την κριτικομάθεια των παιδιών. Ο Μιχάλης την λαλιά της γιαγιάς του άρεσε και καθόταν, πέρα που σου λέω από το βίντεο, ήτανε η αγαπημένη του. Έτσι λοιπόν ξεκινήσαμε, μπήκαμε στην αδερφότητα, ερχόταν οι γυράρδες από την Ελλάδα, ήταν σπίτι,
μαθαίνανε στα παιδιά δύο λόγια, δύο πράγματα στη λύρα με τον Μιχάλη και έγινε αυτό που έγινε. Θέλω να πω, όταν εσύ επιστρέφεις στην Κρήτη με την κυρία Ελένη, πώς νιώθεις ότι έχεις αλλάξει επειδή έχεις κάνει κοντά σε 50 χρόνια στην Αυστραλία, έχεις αλλάξει σαν Οδυσσέας, έχει αλλάξει η Κρήτη, πώς τα βλέπεις? Η Κρήτη έχει αλλάξει. Δεν είναι η Κρήτη που έζησα εγώ. Έχουν αλλάξει όλα, δηλαδή και οι νοοτροπίες και οι κακές συνήθειες με τους πυροβολισμούς και το ποτό. Η Κρήτη φημιζόταν κάποτε για την κριτική διατροφή και τώρα βλέπεις όλα τα παιδιά και είναι από την κακή διατροφή, από το ποτό. Εσύ όμως σαν Οδυσσέας νοστάλγησες, σου πέρασε καμία ιδέα ποτέ με την κυρία Ελένη να ζήσετε στην Κρήτη? Για το θέμα της επιστροφής, εγώ έλεγα πάντα μια μαντινάδα και την έχω γράψει επανειλημμένα. Γη που μου χάρισε ψωμί, πατρίδα την εκάνω. Μα μια ζωή προσεύχομαι στην Κρήτη να ποθάνω. Wow. Και τώρα λέμε γη που μου χάρισε ψωμί, πατρίδα την εκάνω. Μα έσβησε το όνειρο στην Κρήτη να ποθάνω. Γιατί, κοιτάξτε να δείτε, υπάρχει μία αναγνώριση της προσπάθειάς μας από κριτικούς φορείς. Ναι. Δηλαδή, έχουμε βγει επανειλημμένα στην τηλεόραση, στο Κρήτη TV. Ναι. Έχουμε βγει επανειλημμένα σε ραδιοφωνικούς σταθμούς σπουδαίους. Και στο περσινό μας ταξίδι μας περιμένανε από το Κρήτη TV στο Ηράκλειο για να μας πάρουν συνέντευξη. Δεν είμαστε άγνωστοι στην Κρήτη. Ούτε εμείς με την Ελένη, ούτε τα παιδιά μας. Και ο Μιχάλης έχει φιλοξενηθεί πολλές φορές σε κριτικούς τηλεοπτικούς σταθμούς και νιώθουμε ευγνωμοσύνη γι' αυτό. Γιατί είναι άνθρωποι που εκτιμούν το έργο μας, τέλος πάντων, και το αναγνωρίζουν και το προβάλλουν. Αναγνωρίζουμε και εμείς την προσπάθεια που κάνουμε. Τώρα είναι απλά τα πράγματα και εύκολα. Πατάς το κουμπί, βλέπεις το Κρήτη TV που κάποτε δεν μπορούσες να το δεις. Και όταν έπαιζε, το Κρήτη TV ιδρύθηκε το 1990. Όταν έκανα το πρώτο μου ταξίδι τότε στην Ελλάδα μετά από 17 χρόνια με το Μιχάλη 13 χρονών, τότε που πήγαμε για να φτιάξουμε το ΣΑΕ υποτίθεται, την πρώτη συνδιάσκεψη ομοσπονδιών εξωτερικού, τότε ιδρύθηκε το Κρήτη TV και παρακολουθώ όλη του την εξέλιξη από τότε. Υπάρχουν βέβαια και άλλα κανάλια στην Κρήτη, αλλά με αυτό έχουμε δεθεί πολύ. Ξέρω τους ανθρώπους του, με έχουν φιλοξενήσει και σε άλλα μου ταξίδια. Το 1993 πήγα στο Κρήτη TV, είχαν τότε μια εφημερίδα την εβδομάδα, μου πήρανε 2 σελίδες συνέντευξη. Άνθρωποι που πέρασαν από εδώ, ο Μπάμπης ο Γαργανουράκης μου έδωσε μεγάλη προβολή στο Κρήτη TV, δεν ξέρω αν τον έχεις ακούσει, είναι γνωστός τραγουδιστής, τον είχε μετά τον Ξυλούρη, τον είχε αναλάβει ο Μαρκόπουλος αυτόν και τραγουδούσε. Αυτά είναι σε γενικές γραμμές. Και εάν ρωτούσε, τελευταία ερώτηση κύριε Οδυσσέα, εάν ρωτούσε μετά από 50 χρόνια ο κύριο Οδυσσέας ποιος είναι Έλληνας, είναι Αυστραλός, είναι Κρητικός, τι είσαι? Έλληνας είμαι. Έλληνας είμαι 100% και Κρητικός 100%. Αλλά η Αυστραλία τι σημαίνει για εσένα? Η Αυστραλία είναι μια χώρα η οποία μου έδωσε ψωμί και έφαγα, όπως είπα και προηγουμένως. Δεν αφομοιώθηκα ποτέ, γιατί όλες μου οι εργασίες ήταν σε ελληνικό περιβάλλον. Δεν έχω φίλους Αυστραλούς πολλούς,
Είχα φίλους αυτούς τους παλιούς πολεμιστές που πολεμήσανε στην Κρήτη και κάναμε ένα σωρό εκδηλώσεις τότε. Μαζί. Αλλά δεν ζει κανείς πια από αυτούς. Κανείς από αυτούς. Τώρα στις εκδηλώσεις που κάνουμε προσπαθούμε να τραβήξουμε τους κληρονόμους. Δηλαδή τα παιδιά τους που με κάποιο τρόπο οι γονείς τους έχουν συνδεθεί με την Κρήτη μέσω της μάχης της Κρήτης, μέσω του αγώνα που κάναμε τότε, μέσω των κριτικών που φυγάδεψαν ή που προστάτεψαν αυτούς τους ανθρώπους από τη γερμανική μπότα. Η Αυστραλία είναι πολύ καλή για μένα. Ευγνωμονώ τον αδελφό μου και το λέω και το τονίζω που πήρε την απόφαση πρώτα αυτός να φύγει και ήταν μεγάλο το τόλμημα του αδελφού μου, ένας άνθρωπος ο οποίος έζησε στο βουνό τόσα χρόνια, να εγκαταλείψει τον Ψιλορίτη και να βάλει μπροστά του το μακρινό δρόμο για μια καινούρια ζωή. Τα κατάφερε, δόξα τω Θεώ, εντάξει, έκανε μια ωραία οικογένεια με 4 γιους, έχει 2 εγγονάκια μέχρι τώρα, είναι βέβαια λίγο άρρωστος τώρα γιατί είναι 82 χρονών, αλλά ήρθε και αυτός 27 χρονών εδώ. Να είναι καλά και εγώ θα τον ευγνωμονώ πάντα. Το ταξίδι μας στην Αυστραλία είναι μόνιμο. Έχουμε χάσει τη μητέρα μας το 2004, 95 χρονών. Έχουμε και τον τάφο μας εξασφαλίσει λόγω της μητέρας. Έχουμε 6 θα χωρέσουν εκεί μέσα στους 2 τάφους που έχουμε πάρει στο Ρούγουτ. Thank you very much, κύριε Δοτσιά. Thank you very much for your time. Ευχαριστώ. Να σε καλά, Βασίλη. Ευχαριστώ πολύ για την τιμή που μου έκανες. Ελπίζω ότι η δουλειά σου θα είναι πάρα πολύ καλή, σύμφωνα με αυτές τις άλλες που έχω δει και θα καμαρώνουμε κι εμείς όσο ζούμε, αλλά αυτό που κάνει σήμερα θα μείνει για να το έχουν και τα παιδιά μας και τα εγγόνια μας και να θυμούνται τον παππού. Thank you.